Γεια σας παιδιά, είμαι σήμερα με την αδελφή μου την Σάντι. Γεια σας παιδιά! Δοκιμάζουμε το πρώτο μας τάγκουλου. Κοιτάξτε. Κοιτάξτε το. Έλα Σάντι. Ψηλά. Πάμε Ωραία. να δοκιμάσουμε. Θα δοκιμάσουμε. Αυτό είναι δικό μου. Όχι. Καλά. 3, 2, 1. Εντάξει, καλό. Ωραίο. Είναι ωραίο. Είναι πανέμορφο και ωραίο. Πολύ γλυκό δεν είναι. Φαίνομαι. Κοιτάξτε παιδιά. Κοιτάξτε τον ήχο. Κάποιον. Wow. Προζηλεύει. Προζηλεύει. Να. Πώς σου φαίνεται ένα Σάντι? Τέλειο είναι. Και γράψτε στα σχόλια. Σας αρέσει το τάγκουλου? Ναι παιδιά, γράψτε το. Αν έχετε ξαναδοκιμάσει τάγκουλου. Τέλειο, ούτε καν ξινό. Ξεπερνάει το ξύλο. Κρύβει το ξινό. Εσύ το τρως όλο, Αυτά για όλα. Γεια σας. Τα πεις γεια. Γεια σας. Γεια σας. Γεια σας.